Γεια σας. Ονομάζομαι Καρβούνης Δημήτρης. Ασχολούμαι με το προγραμματισμό από το 2009, περίπου. Έχω με εταιρεία TJK Software και από το 2016 έχω ξεκινήσει να δουλεύω με το WordPress και να κάνω διάφορα πράγματα μέσα. Σήμερα είμαι εδώ πέρα για να μιλήσουμε σχετικά με τα APIs και πώς ακριβώς μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα καλύτερα με τα webhooks και πώς μπορούμε να μεταφέρουμε δεδομένα από μία εφαρμογή σε μια άλλη εφαρμογή πολύ πιο εύκολα. Ξεκινάμε λοιπόν με το API. Τι ακριβώς είναι? Το API βοηθάει στο να μιλάνε δύο εφαρμογές μεταξύ τους, ένα site με ένα ERP. Γενικότερα, δύο εφαρμογές ανεξάρτητες να έχουν ένα κοινό τρόπο ομιλίας ουσιαστικά. Άρα επιτρέπουμε τη διασύνδεση των συστημάτων μεταξύ τους. Για ποιο λόγο μπορούμε θα χρειαστεί βασικά να φτιάξουμε κάτι με API? Μπορούμε να φτιάξουμε ένα δικό μας οικοσύστημα, το οποίο να έχουμε όλες τις εφαρμογές μας συνδεδεμένες και να δουλεύουν όλες πάνω στο WordPress. Να έχουμε δηλαδή τα δεδομένα μας πάνω στο WordPress, το πελατολόγιο μας και το καθεξής, και ταυτόχρονα να συνδέουμε αυτά τα δεδομένα με άλλες εφαρμογές, όπως με εφαρμογές Android, με εφαρμογές iOS, με κάποιο ERP ενδεχομένως. Οπότε θα μας βοηθήσει πάρα πολύ εύκολα στο να μεγαλώσουμε κάτι, το WordPress, χωρίς να χρειαστεί να κοπιάσουμε ιδιαίτερα, θα πω εγώ. Μπορούμε λοιπόν να το διασυνδέσουμε με κάποια αποθήκη, να έχουμε τα προϊόντα μας και στο WooCommerce και στην αποθήκη μας, άρα σε κάποιο ERP, με κάποιο CRM, ώστε να έχουμε το πελατολόγιό μας να μπορούν να μπουν σε κάποιο portal μέσω του κωδικού του CRM τους, δηλαδή να γίνει συγχρονισμός των δεδομένων εύκολα, για να βλέπουν κάποια άρθρα συγκεκριμένα, ενδεχομένως με κάποιο AI για να μπορεί να ανεβάζει αυτόματα άρθρα ή να κάνει διορθώσεις σε κάποια πράγματα. Θα δούμε κιόλας κάποια παραδείγματα μετά. Καθώς και με εφαρμογές άλλες όπως Android ή οτιδήποτε άλλο, χωρίς να χρειάζεται να φορτώνει ολόκληρη σελίδα. Δηλαδή, να λέμε στο WordPress ή στο WooCommerce, δώσουμε τα δεδομένα τα οποία χρειάζομαι μόνο. Ο λόγος που θα πάμε σε ένα API είναι επειδή είναι πολύ πιο γρήγορο από ότι είναι το να φορτώσουμε ένα διαχειριστικό. Ειδικά στο WordPress, όταν δυστυχώς τα περισσότερα site έχουν πάνω από 40 plugin μέσα, οπότε αργούν πάρα πολύ να φορτώσουν αυτά τα κομμάτια. Αν κάνουμε μια κλήση, δηλαδή ουσιαστικά για να πάρουμε δεδομένα από το API του WordPress, του WooCommerce, είναι ας πούμε το ίδιο κομμάτι, πρέπει να του πούμε τι ακριβώς θέλουμε. Οπότε φορτώνει μόνο αυτό το οποίο χρειαζόμαστε εν τέλει και όχι όλο το site ή όλα τα plugins να ελέγξει για updates και ούτω καθεξής. Άρα έχουμε μια ταχύτερη διαχείριση δεδομένων, εφόσον το χρειάσουμε αυτό το κομμάτι. Ο σημαντικότερος λόγος για το API, τουλάχιστον για μένα, είναι τα update. Όταν βγαίνει, π.χ. τώρα κυκλοφόρησε το WooCommerce 10, όποιοι έχουν e-shop το ξέρουν, το οποίο έχει κάνει πολλές αλλαγές μέσα στο κώδικα του και ενδεχομένως κάποια plugins να κολλάει και να μην δουλεύουν σωστά. Όσα έχουν γραφτεί σωστά εξ αρχής και όσα έχουν. Και ό,τι κλήσεις γίνονται στο API δεν έχουν σπάσει, δεν υπάρχει καμία αλλαγή, γιατί υπάρχουν σταθερές εκδόσεις των API. Δηλαδή βγαίνει η έκδοση 1, η έκδοση 2, η έκδοση 3 και το καθεξής. Αυτές δεν χαλάνε. Ναι, μεν κάποια στιγμή λήγουνε, δηλαδή π.χ. η έκδοση 1 μπορεί να έχει λήξει, αλλά δεν χαλάει όταν βγαίνει ένα νέο update στο WordPress ή στο WooCommerce, παραμένει να είναι σταθερή για κάποια χρόνια. Δηλαδή ουσιαστικά φτιάχνουμε κάτι τώρα και τα επόμενα χρόνια είμαστε σχεδόν σίγουροι, θα πω εγώ, ότι δουλεύει σωστά. Δηλαδή θα χρειαστεί να κάνουμε πολύ μικρό debugging αν έχει αλλάξει κάτι, αν όχι, και συνήθως δεν αλλάζει κάτι, θα βγει νέα έκδοση για αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, ακόμα και την περίοδο του WooCommerce που άλλαξε όλη τη λογική του στη βάση δεδομένων, όσοι το έχουν δει με τα προϊόντα πώς αποθηκεύει, το API δεν άλλαξε. Ίδιες ακριβώς κλήσεις κάνουμε, ίδια ακριβώς URL δουλεύουμε, οπότε βοηθάει πάρα πολύ στο να μην χρειάζεται να ξαναγράφουμε τα πάντα από την αρχή, όσοι έχουμε εξωτερικές συνδέσεις με το WooCommerce. Τι προβλήματα λύνει το WooCommerce το API του, λοιπόν? Μπορούμε να κάνουμε real sync data, δηλαδή να βλέπουμε τις παραγγελίες μας, να βλέπουμε τα προϊόντα που έχουμε διαθέσιμα. Δηλαδή, ουσιαστικά, με το που γίνει μια πώληση στο e-shop μας, αυτόματα το e-shop το ίδιο, το WooCommerce, να στείλει ένα αίτημα στο ERP μας και να ξέρουμε ότι έγινε αυτή η πώληση, χωρίς κατά κύριο λόγο να πηγαίνουμε όλη την ώρα και να λέμε στο WordPress «Γεια σου, έχεις πώληση, πουλήσεις κάτι». Και αυτό το κομμάτι που είναι λίγο βαρύ για μια άλλη λογική σύνδεση, δηλαδή να πηγαίνουμε όλη την ώρα και να το κοιτάμε. Οπότε το API λύνει αυτό το πρόβλημα. Βασικά το webhook είναι αυτό το κομμάτι που λύνει το πρόβλημα, το οποίο με το που γίνει παραγγελία ενεργοποιείται και ενημερώνει το ERP μας για τι ακριβώς έχει αλλάξει.
Όταν, για παράδειγμα, γίνεται μια αλλαγή σε ένα stock ή σε μια τιμή ενός προϊόντος, είτε στο e-shop μας, είτε στο ERP μας, αυτομάτως ενημερώνουν και τα δύο. Μπορεί να γίνει αμφίδρομη επικοινωνία και των δύο, ώστε να μπορούμε να έχουμε συγχρονισμένα πράγματα. Επίσης, μπορούμε να τροποποιήσουμε δεδομένα ή να ελέγξουμε πράγματα χωρίς να ανοίξουμε το admin panel. Δηλαδή, μπορώ να αλλάξω μια περιγραφή ενός προϊόντος ή να αλλάξω τον τίτλο του, χωρίς να χρειαστώ να κάνω σύνδεση, να ανοίξω όλο το setup που σας κάτω WordPress με ό,τι φορτώνει εκείνη την ώρα, να πάω σε ένα προϊόν και να πω: ωραία, ας αλλάξω περιγραφή γιατί κάτι έχει αλλάξει. Ή μια φωτογραφία επίσης. Προφανώς αυτό για να γίνει θα πρέπει να γίνει κάποια εξωτερική γεφύρωση, δηλαδή να γραφτεί ένας κώδικας ο οποίος θα πηγαίνει και θα κάνει τις ενημερώσεις που χρειάζεται. Το αποτέλεσμα αυτών όμως είναι ότι έχουμε λιγότερα λάθη, λιγότερο χρόνο που χρειαζόμαστε να κάνουμε κάτι, λιγότερο το ξέχασα, με πήραν τηλέφωνο κτλ. Είναι πιο γρήγορο, πιο εύχριστο, πιο άμεσο και με αυτοματισμούς γίνεται παιχνιδάκι, θα λέγα εγώ. Αλλά okay. Μπορούμε να κάνουμε, για παράδειγμα, διασύνδεση με μια courier, να μπορούμε να βγάλουμε τα voucher της εύκολα, να μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε. Πάλι με εξωτερική γεφύρωση. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ τα APIs σε οποιαδήποτε εφαρμογή για να μπορώ να μην ανοίγω την ίδια εφαρμογή συνέχεια. Οπότε, για παράδειγμα, θα δούμε και πιο μετά ένα παράδειγμα που έχουμε κάνει. Μπορούμε να έχουμε μια εφαρμογή γραμμένη σε κάτι άλλο, που να τρέχει στον υπολογιστή του πελάτη, χωρίς να χρειάζεται να ανοίγει το site του συνέχεια, να γράφει αριθμό παραγγελίας και να πηγαίνει η εφαρμογή αυτή που γράφω, π.χ. μια εφαρμογή σε Python, να κατεβάζει τα δεδομένα του WordPress, ό,τι έχει γίνει από το WooCommerce, και να κάνει αυτόματα ένα post σε μια courier, στην ACS, Speedex, να κατεβάζει το voucher αυτόματα και να βγαίνει κατευθείαν. Και ταυτόχρονα ενημερώνει και το site, το e-shop μας, ότι η παραγγελία αυτή έχει φύγει. Οπότε δεν έχουμε ανοίξει καν το site μας, δεν έχουμε μπει καν στο διαχειριστικό, δεν χρειάζεται καν να εκπαιδεύσουμε κάποιον για το πώς θα πρέπει να μπει στο site, τι να κάνει και τι να μην κάνει. Και το μόνο που κάνει απλά να γράφει αριθμό παραγγελίας κάπου, όπου είναι αυτό. Στο παράδειγμα είναι μια Python, για παράδειγμα. Μπορούμε να κάνουμε μαζικές ενημερώσεις προϊόντων χωρίς να κολλάμε καθόλου. Π.χ. όταν έχουμε ένα e-shop το οποίο έχει πάρα πολλά προϊόντα και τρέχουμε πάρα πολλά jobs μαζί στον server, σε ορισμένους servers, αν δεν έχει φτιαχτεί σωστά ή αν είναι πιο οικονομική, θα πω εγώ επίσης, ενδεχομένως να κολλάει το site. Και ταυτόχρονα την ώρα που εμείς κάνουμε αλλαγές, ταυτόχρονα να μην μπορεί ο πελάτης να αγοράσει. Το οποίο δεν είναι κάτι το οποίο το θέλουμε σε ένα shop γενικότερα. Δηλαδή, την ώρα που εμείς ενημερώνουμε κάτι, να κολλάει ο server όλος και να μην μπορεί κάποιος να κάνει ένα checkout. Με το API μπορούμε να παρακάψουμε το admin, άρα ουσιαστικά σταματάμε να φορτώνουμε κάποια πράγματα μέσα από το WooCommerce, σταματάμε να φορτώνουμε τα views του, για παράδειγμα, κάποια plugins συγκεκριμένα, να ελέγχουμε αν ο server έχει φόρτο ή αν όχι, και αν έχει φόρτο, να μην κάνουμε τα update εκείνη την ώρα, αν δεν είναι κρίσιμα. Update προϊόντων εννοώ πάντα, όχι το update του WooCommerce ή του WordPress. Να μην κάνουμε λοιπόν τις ενημερώσεις αυτές τα προϊόντα αν δεν είναι κρίσιμες, δηλαδή αν το stock πήγε από 2 στο 3, δεν χρειάζεται να γίνει ακαρία, μπορεί να γίνει μετά από 1 λεπτό. Οπότε αν υπάρχει κάποιος φόρτος εκείνη την ώρα στο server, περιμένουμε, πέφτει ο φόρτος και κάνουμε τις ενημερώσεις που θέλουμε. Προφανώς αυτό μπορεί να γίνει και μέσα στο WordPress, απλά το προτιμώ με API, γιατί ουσιαστικά κάνω την επεξεργασία των δεδομένων εκτός του server. Τα επεξεργάζομαι τοπικά, τα δεδομένα αυτά. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο μπορεί να γίνει με το WordPress, και όχι να φύγουμε λίγο από το WooCommerce και το e-shop, είναι να περνάμε κάποια άρθρα. Θα δούμε και ένα παράδειγμα μετά, αν παίξω βίντεο. Μπορούμε, για παράδειγμα, να συνδεθούμε με κάποιο machine learning κώδικα, με το ChatGPT για παράδειγμα, και αυτοματοποιημένα με το API του να δώσουμε μια εντολή να μας ανεβάσει ένα άρθρο. Ένα άρθρο με το πώς θέλουμε εμείς. Το οποίο, εντάξει, προφανώς το προτείνω, τώρα το λέω σαν ιδέα πιο πολύ τι μπορούμε να κάνουμε, ή να αντιγράφουμε από ένα site μας σε ένα άλλο site μας άρθρα. Ή θα δούμε πιο κάτω να μεταφράζουμε άρθρα πιο εύκολα, χωρίς να χρειαστεί καν να μπούμε στη διαδικασία να ανοίξουμε το admin ή να μπερδευτούμε με το ποιο είναι ελληνικό, ποιο είναι αγγλικό περιεχόμενο. Οπότε, εμείς, για παράδειγμα, μπορούμε να φτιάξουμε ένα script, να δώσουμε ένα prompt σε ένα GPT, θα το δούμε και αργότερα σε βίντεο, να πάρουμε την απάντηση του GPT σε τίτλο και περιεχόμενο που μας έχει δώσει και να κάνουμε ένα post στο endpoint το οποίο έχει το WordPress, τίτλος, περιεχόμενο, εικόνα, κατηγορία, να βάλουμε κάποια tags, αν είναι draft ή αν όχι, και να ανέβει αυτόματα. Και να κλωνοποιήσουμε το άρθρο κάπου αλλού μετά, αν θέλουμε, σε κάποιο άλλο site μας, το οποίο ενδεχομένως να έχουμε.
Δεν είναι λογική αυτή για κάποιο SEO οτιδήποτε άλλο. Καμία σχέση. Δεν είναι λογικό να γίνεται κάπως έτσι. Το αναφέρω για το πώς ακριβώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε κάτι σε API. Όπως είπα πριν, μπορούμε να κάνουμε μεταφράσεις, για παράδειγμα. Μπορεί να έχουμε δύο sites ξεχωριστά, ένα ελληνικό και ένα αγγλικό, να μην μπλέξουμε πολλά plugins και ό,τι ανεβάζουμε στο ένα, αυτόματα να μεταφράζεται σε ένα άλλο. Άρα, με το που ανέβει ένα άρθρο στο ένα, αυτοματοποιημένα, μέσω API και μέσω κάποιου prompt, να ανέβει σε ένα άλλο domain, σε ένα άλλο setup, τελείως ξεχωριστό, για παράδειγμα. Το οποίο δεν θα χρειαστούμε καθόλου plugins και δεν θα επιβαρύνουμε το site μας με κάποια βαριά πρόσθετα που υπήρχαν πιο παλιά, τα οποία τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν ακόμα, αν είναι το ίδιο βαριά τουλάχιστον, αλλά κάποτε ήταν υπερβολικά βαριά και μας φόρτωναν πάρα πολύ τον σερβερ τότε. Μπορούμε επίσης να κάνουμε ένα άμεσο edit, χωρίς να χρειαστεί καν να συνδεθεί οποιοδήποτε. Δηλαδή να τραβήξουμε κάτι από ένα άλλο API, π.χ. τι καιρό έχει σήμερα, τι θερμοκρασία έχει, και να ενημερώσουμε το δικό μας site. Να τραβήξουμε από ένα Excel κάτι, το οποίο έχει αλλάξει, ένα stock ή οτιδήποτε άλλο, και να ενημερώσουμε αμέσως το site ή τα site μας. Γιατί μπορεί να μην έχουμε μόνο ένα, μπορεί να έχουμε 3 WordPress site. Οπότε κάθε φορά εμείς, επειδή ο προγραμματιστής μας δεν ήξερε, να μπαίναμε και να ενημερώναμε ένα site χειροκίνητα με ένα stock ή με μια αλλαγή ή με οτιδήποτε. Μπορούμε να το κάνουμε αυτοματοποιημένα πλέον. Οπότε γλιτώνουμε πάρα πολύ χρόνο και σίγουρα γλιτώνουμε πάρα πολλά λάθη αυτό το κομμάτι. Θα δούμε κάποια πράγματα που έχουμε φτιάξει εμείς, δηλαδή πώς έχουμε αξιοποιήσει το app και τα εργαλεία που μας δείχνει το WordPress, τα webhooks, για να φτιάξουμε πράγματα τα οποία είναι custom και είναι εκτός της πλατφόρμας του WordPress ουσιαστικά. Απλά δουλεύουμε την πλατφόρμα του WordPress για αυτό που μας έχει δώσει ήδη. Όπως για παράδειγμα, έχουμε ένα site το οποίο έχει παραγγελίες, ένα e-shop, και εμείς θέλουμε να φτιάξουμε κάποιο ERP, ας πούμε, ένα μικρό ERP, το οποίο να έχουμε την παραγγελιψία έτοιμη, να αποθηκεύεται το παλαιοτολόγιο έτοιμο. Θα μου πείτε, βέβαια, είναι διπλά δεδομένα αυτά. Μία φορά στο WooCommerce και μία φορά στο ERP. Σε ορισμένες περιπτώσεις έχουν μια λογική. Να έχουμε τις αποθήκες μας έτοιμες, αυτόνομες, αυτόματες, συνδεδεμένες με το ERP μας. Δηλαδή, αλλάζει κάτι εδώ, το τραβάμε, το ενημερώνουμε και ανάποδα ουσιαστικά. Να έχουμε προμηθευτές, στατιστικά, τη διαθεσιμότητα των προϊόντων μας, αναλόγως κάθε φορά προμηθευτής το τι έχει. Να κάνουμε τις συνδέσεις με courier που είπαμε πριν λίγο και να ενημερώνουμε παραγγελίες, να στέλνουμε SMS. Όλα αυτά ουσιαστικά τα τραβάμε μία φορά από το WordPress, μας τα στέλνει μία φορά και τα επεξεργαζόμαστε εξωτερικά. Άρα δεν φορτώνουμε καθόλου το setup που έχουμε κάνει στο WordPress και στο WooCommerce. Μία πλατφόρμα που έχουμε φτιάξει είναι Courier Hub, η οποία ουσιαστικά κάνει αυτή ακριβώς τη δουλειά. Τραβάει τα δεδομένα από το WordPress και από άλλα site προφανώς. Έχει την ίδια ακριβώς λογική το κάθε site. Μας στέλνουν ένα έτοιμα ότι έχει γίνει η παραγγελία τάδε και εμείς αυτοματοποιημένα κάνουμε τις ενέργειες που θέλουμε εκτός του σερβερ τους. Δηλαδή, εκδίδουμε το voucher, δηλαδή βγάζουμε τον αριθμό αποστολής, ενημερώνουμε τον πελάτη τους μέσω του API του WooCommerce. Και όλα αυτά γίνονται μέσα από API και μέσα από webhooks. Ουσιαστικά δίνουμε την πρόσβαση σε έναν πελάτη, ας πούμε, στο να δουλέψει κάπου αλλού και όχι καθαρά στο WooCommerce, με όπως ακριβώς θέλει αυτό στο setup του, χωρίς να μπλέκει με updates και ούτω καθεξής. Δηλαδή, σε κάποιους οποίοι δεν έχουν ιδέα από τεχνολογία, βοηθάει πάρα πολύ γιατί χαώνονται. Μπαίνουν σε ένα WooCommerce περιβάλλον, σε ένα WordPress περιβάλλον, σαν admin και όχι σαν κάτι άλλο και χαώνονται. Και επίσης τους βοηθάει στο να ξεφορτωθούν το πρόβλημα του πώς θα βγάλω voucher, πώς θα βγάλω το PDF μου, αν ο server μου έχει όρια ή αν όχι, αν ο ISP με μπλοκάρει, ο server provider με μπλοκάρει και ούτω καθεξής. Οπότε όλο αυτό γίνεται εξωτερικά. Γίνεται η επεξεργασία δεδομένων εξωτερικά και αμέσως ενημερώνουμε τα πάντα που θα χρειαστεί στο WooCommerce site μας. Είχαμε ένα άλλο case που είχαμε τελευταίο, νομίζω ότι είναι αυτό που θα δείξω. Πελάτης ο οποίος έχει 60.000 προϊόντα και έχει γύρω στα 20 XML να διαχειριστούμε. Ο οποίος είχε πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα με το πώς θα διαχειριστούν όλα αυτά τα XML. Ήθελε και συχνά updates ορισμένες φορές, μερικές φορές δεν γινόντουσαν. Δηλαδή, να τρέχουν 20 XML ταυτόχρονα σε έναν server, θες ένα πολύ ακριβό setup, το οποίο ο πελάτης ενδεχομένως να μην μπορεί να διαθέσει. Η μία λογική είναι ωραία, πλήρωσε. Η άλλη λογική είναι ωραία, θα σου μεταφέρω όλη την επεξεργασία των δεδομένων στον υπολογιστή σου. Οπότε θα διαβάζουμε τα XML, για παράδειγμα, σε έναν υπολογιστή δικό σου, αφού είναι ανοιχτός ούτως ή άλλως και κάθεται κάθε μέρα. Και ουσιαστικά ο υπολογιστής θα ενημερώνει το site σου. Άλλαξε ένα προϊόν, πάρα πολύ ωραία.
Θα ανέβει στο site το καινούριο. Δεν άλλαξε προϊόν και άλλαξε το stock του. Πολύ ωραία. Θα ανέβει στο site το νέο stock. Ή στο ERP σου ή οπουδήποτε αλλού. Άρα, ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο, στο να φτιάξουμε κάτι εξωτερικά, βοηθάμε πάρα πολύ στο να μην χρειάζεται το server να σέρνεται ή να μην χρειάζεται να αγοράζουμε ακριβά πακέτα ή να πηγαίνουμε σε ακριβές λύσεις για να τρέξουμε ένα απλό εντός αγωγικών, γιατί είναι και πολλά τα προϊόντα, ένα εντός αγωγικών απλό site. Αυτό είναι το τελευταίο, συγγνώμη. Η μαζική επεξεργασία άρθρων, το οποίο το είπα και πιο πριν, μπορούμε να τραβήξουμε όλα τα προϊόντα, τα άρθρα που είχαμε ανεβάσει κάποτε πριν χρόνια και να αλλάξουμε είτε μέσω AI, συνήθως μέσω AI γιατί βολεύει, να αλλάξουμε τους τίτλους, ενδεχομένως κάτι πιο επίκαιρο λιγάκι, στο ίδιο στυλ το άρθρο βέβαια, να το κάνουμε πιο SEO-friendly, να βάλουμε περιγραφές στα προϊόντα. Δηλαδή, πελάτης μας, ο οποίος είχε ανεβάσει προϊόντα παλιά, δεν είχε καμία, προφανώς δεν θα πάμε μία-μία να την περιγράψουμε, να τα κάνουμε περιγραφή. Τα κατεβάζουμε, κάνουμε με AI περιγραφές, τα ανεβάζουμε πάλι πάνω. Όλα αυτά αυτόματα και όλα αυτά μέσω του API που δίνει το WooCommerce. Για το κλείσιμο της ομιλίας, θα πω ότι, σαν κλείσιμο θα πω βασικά ότι γιατί η API είναι σταθερό. Είναι σταθερό, ό,τι και να γίνει με τις εκδόσεις θα δουλεύουν. Για τα επόμενα χρόνια συνήθως, δηλαδή βγαίνει μια έκδοση σήμερα, σίγουρα 3 χρόνια κατά μέσο όρο θα κρατήσει παραπάνω. Ακόμα και να γίνουν updates στο WordPress και στο WooCommerce, οι εκδόσεις αυτές, τα API θα μένουν οι ίδιες. Δηλαδή, ακόμα και να βγει 4 ή 3, θα συνεχίσει να δουλεύει μέχρι να καταργηθεί. Το οποίο δεν είναι άμεσο συνήθως. Με τις εκδόσεις των APIs βρίσκουμε τι έχει αλλάξει ακριβώς. Δηλαδή, για να βγει μια νέα έκδοση API, συνήθως δεν είναι μια δουλειά του ενός μήνα και ενός update. Είναι μεγάλες εκδόσεις. Είναι μεγάλες, είναι οι 1, 2, 3, 4, 5 για παράδειγμα. Σπάνια βγαίνουν οι διάμεσες, ανάλογα τη φιλοσοφία. Οπότε μπορούμε να δούμε ακριβώς τι έχει αλλάξει και αν χρειάζεται να πάμε στην επόμενη έκδοση, δηλαδή να ξαναγράψουμε κώδικα. Πολλές φορές δεν χρειάζεται, μόνο για νέες λειτουργίες, οι οποίες δεν είναι και άμεσες συνήθως. Και προφανώς υπάρχει μια πολύ μεγάλη αξιοπιστία στα μεγάλα project, δηλαδή σε ERP κτλ. Επειδή έχω δει διάφορες γεφυρώσεις να γίνονται, ειδικά με ERP, καμία δεν έχει δουλέψει σωστά, εάν δεν γίνει με API. Δηλαδή, να ανεβάζουν Excel με προϊόντα 60.000 προϊόντα, για παράδειγμα, ένα-ένα, να την ενημερώνει ο server και απλά να κολλάει. Γιατί είναι λογικό ότι θα φάει time out κάποια στιγμή. Με το API τα γλιτώνεις αυτά τα κομμάτια. Είναι αλήθεια. Αν κάποιος είναι καινούριος και δεν έχει ιδέα τι λέω τόση ώρα, η ερώτηση που μπορεί να κάνει μέσα του είναι: OK, πώς να ξεκινήσω. Δηλαδή, γιατί να ασχοληθώ και πώς να ξεκινήσω. Στο πώς να ξεκινήσεις, θα πω ότι ωραία, κατεβάζεις WordPress, προφανώς κάνεις setup στον υπολογιστή σου κάπου remote και κάνεις κάτι απλό. Δηλαδή, φτιάχνεις μπαίνεις μέσα, βλέπεις βασικά το documentation, πώς ακριβώς δουλεύει, ή ρωτάς chat, αλλά για μένα μπαίνεις και βλέπεις καλύτερα. Και φτιάχνεις ένα άρθρο. Πας και ανεβάζεις ένα άρθρο. Δηλαδή, γράφεις ένα άρθρο κάπου και το ανεβάζεις αυτόματα. Κατεβάζεις ένα άρθρο που έχει ανεβάσει και το αλλάζεις τίτλο, το αλλάζεις περιγραφή, το αλλάζεις tags, μια φωτογραφία. Φτιάχνεις νέο χρήστη. Φτιάχνεις κατηγορίες προϊόντων. Γενικότερα μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα μικρά για να ξεκινήσεις, να ξεμπλοκάρεις και να πας να προχωρήσεις τέλος πάντων και να το ανεβάσεις επίπεδο και να φτιάχνεις άλλα πράγματα σιγά-σιγά. Παραδείγματα χρήσης, στο τέλος, όπως είπαμε και πριν, δεν έχει κάτι παραπάνω από αυτό που βγάζω τώρα. Όπως είπαμε και πριν, είναι μαζικές αλλαγές τιμών, πολύ πιο γρήγορα με το API και με το admin panel γίνεται, προφανώς με plugins υπάρχουν. Απλά φορτώνεις τον server, ενώ στο άλλο φορτώνεις ουσιαστικά πιο πολύ τον υπολογιστή σου που θα στείλει στο server, ότι χρειαστεί να στείλει εν τέλει. Απόστολες παραγγελίες σε courier, υπάρχουν και plugin, υπάρχει και δεύτερη λύση προφανώς. Δημιουργία άρθρου. Αν είσαι νέος χρήστης και δεν έχεις ιδέα τι λέω τόση ώρα, απλά ανοίγεις και το γράφεις μόνος σου στο admin. Αν θες να προχωρήσεις και να κάνεις άλλα πράγματα, κοίτας να το γράφεις κάπου αλλού και να το ανεβάζεις αυτόματα μετά. Για παράδειγμα, να κάνεις ενημερώσεις αυτόματες. Ενημέρωση αποθέματος, προφανώς API για μένα, δεν μπορεί αλλιώς να ενημερωθεί, δεν γίνεται. Αλλιώς πας ένα-ένα και το κάνεις. Δεν έχει νόημα. Και να κάνεις και προβολή τιμών, να συγχρονίζεις τιμές, δηλαδή έχεις 2 e-shop και θες να συγχρονίσεις τιμές μεταξύ τους. Η μόνη λύση, βασικά 2 λύσεις υπάρχουν. Το ένα είναι το XML και το άλλο είναι το API. Και οι δύο έχουν θετικά και αρνητικά. Προτιμώ τη δεύτερη. Λόγω της ομιλίας κυρίως. Και να δούμε πάρα πολύ γρήγορα σχετικά. Δεν είναι παράδειγμα το οποίο προτείνω γενικότερα να γίνεται. Είναι με scrapping. Πώς ανεβάζουμε ένα άρθρο σε ένα site το οποίο δεν υπάρχει καν,
μέσω του ChatGPT. Και αυτό το οποίο γράφει, αν δεν βλέπετε, είναι World Cup Athens 2025 η επιστροφή. Μπαίνουμε τυπικά, αυτό δεν το κάνουμε κανονικά, είναι real case, θα μας μπλοκάρει το ChatGPT. Μπαίνουμε, ρωτάμε να βάζουμε ένα prompt τι θέλουμε. Ξεκινάει προφανώς να δημιουργεί. Του έχω δώσει ένα prompt να δημιουργεί σε συγκεκριμένη μορφή. Θέλω ένα JSON με τίτλο, description και με tags μέσα. Τα αναλύω, αυτά που θα μου δώσει, και τα ανεβάζω σαν post μέσω API στο site. Δώσω του μισό λεπτάκι λίγο, γιατί είναι με timeouts. Δεν περίμενα να τελειώσει ακριβώς τη φράση. Ωραία. Κατεβάσετε λοιπόν το δεδομένο, το έχει ανεβάσει στο demo site που έχουμε φτιάξει τοπικά και έχει ανεβάσει λοιπόν κατευθείαν ένα blog. Δηλαδή χωρίς καν να χρειαστεί να γράψω κάτι. Και προφανώς βέβαια δεν έχω κανέναν έλεγχο, έτσι. Μπορεί να γράψω ό,τι να είναι. Γι' αυτό δεν το προτείνω πάρα πολύ το AI σε αυτά τα κομμάτια. Όπως π.χ. Αθήνα, η ιδανική πόλη για να ζεις. Όχι. Καθόλου. Και το οποίο θα κάνει ακριβώς το ίδιο. Θα ανοίξει πάλι το ChatGPT, θα του δώσει το prompt, θα κατεβάσει το JSON και θα το ανεβάσει αυτόματα. Αυτό μπορεί να γίνει χειροκίνητα προφανώς. Και να το ανεβάσω σε 4 site ή να ζητάω διαφορετικές εκδοχές για κάθε στυλ γραφής. Ιδανικότερα, για να δουλεύει σωστά, επειδή αυτό είναι το free του ChatGPT, είναι άθλιο, μόνο μέσω του API που δίνει το ChatGPT που είναι πληρωμή, αλλά αξίζει. Αυτά ουσιαστικά με το API. Αυτή είναι η παρουσίαση για το πώς ακριβώς μπορούμε να δουλέψουμε και τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορείτε να βρείτε σε διάφορα social media, μας σκανάρετε και προφανώς μπορείτε να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Έχουμε ερωτήσεις? Τους κάλυψες μάλλον. Ή που τα πατώ καλά. Ήταν βαρετό να τα δύο. Λοιπόν, συγχαρητήρια και για την παρουσίασή σου. Το ερώτημά μου είναι το εξής. Σε σχέση με το timeout που ανέφερες, όταν στείλεις ένα post στο WordPress, το ελέγχει μόνο του αν το τρέξει. Πώς γίνεται αυτό? Για το timeout, πόσο ώρα θα πάρει να ανέβει ένα post. Συνήθως τα post δεν έρχονται να ανέβουν. Και εφόσον η εντολή φύγει, όσο ώρα και να κάνει, να την δεχτεί ο server, θα την αποθηκεύσει εν τέλει. Θα τρέξει. Συνήθως τρώμε timeout στο connection error. Τρώμε και στο execution για την PHP, αλλά είναι πολύ πιο σπάνιο. Ωστόσο, αν δεν απαντήσει στο server κάτι, μπορεί να το ελέγξει. Δηλαδή, με το που στέλνει ένα αίτημα για ένα προϊόν, για μια περιγραφή, οτιδήποτε, ο server απαντάει ότι το έχει αλλάξει. Αν όχι, το ξαναστέλνει. Προφανώς περιμένει, γιατί για να μην απαντήσει έχει πρόβλημα. Και αν αυτό είναι συχνό, σταματά τη διαδικασία για να δει τι πάει λάθος. Γιατί κάτι πάει λάθος, μάλλον με το server εν τέλει ή με το setup σου. Οκ, ευχαριστώ. Δεν είναι ο Κώστα. Δεν είναι. Για πηγαίνει εκεί. Προετοιμάσου να μου πεις αυτό με την κάλτσα μετά και το παπούτσι. Θα σε ρωτήσω. Με την κάλτσα και το παπούτσι. Ναι, μετά έχουμε το Fun Fact Part 2, Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, εγώ έχω ένα use case που το έχω χρησιμοποιήσει και μια ερώτηση, ας πούμε, λίγο. Το use case, ένα σχετικά πρόσφατο είναι, δουλεύω σε ένα project το οποίο είναι marketplace, οπότε τραβάμε προϊόντα από άλλα e-shop, ας πούμε. Τυχαίνει κάποια από αυτά είναι και WooCommerce. Οπότε φτιάξαμε ουσιαστικά ένα μικρό πλαγκινάκι, το οποίο μέσω του REST τα τσιμπάει όλα από το ένα, τα πηγαίνει στο άλλο. Ούτε CSV, ούτε exports, ούτε τίποτα. Δηλαδή, one click τα στέλνει από το ένα στο άλλο. Και δουλεύει και τέλει και όλο αυτό δεν θα γινόταν, νομίζω, εκτός του API. Αυτό σαν είναι μια ιδέα. Το δεύτερο είναι, να μεταφέρουμε δεδομένα είναι πολύ μεγάλη ανάγκη και από ERP και τέτοια. Ποια είναι μια πιο περίεργη, πολύ πιο ιδιαίτερο use case? Δηλαδή, ας πούμε, έχετε ακούσει για κάποιον, SEO expert, ο οποίος κοπανάει συνέχεια με το REST API και κάθε 2 μέρες αλλάζει τα keywords στα κείμενα, ας πούμε, ή δηλαδή να αλλάζεις προγραμματικά σε 300 άρθρα ή σε 300 συνταγές, ας πούμε, να αλλάζεις συνέχεια πράγματα. Θα μπορούσε να γίνει αυτό, αλλά δεν το έχω ακούσει να γίνεται, την αλήθεια. Γενικότερα, μάλλον θέλουν να έχουν τον έλεγχο εκείνη την ώρα τι κάνουν. Από το να μιλήσουν με κάποιον developer για να φτιάξει κάτι συγκεκριμένο για το πώς θα γίνει. Μεγάλο case είναι αναλόγως στο πελάτη, θα σου πω. Δηλαδή, είναι αναλόγως στο τι θέλει ο κάθε πελάτης. Συνήθως προσπαθώ γενικότερα να αποφορτήσω το server ώστε ο πελάτης ο τελικός
να μπορεί να αγοράσει κάτι εύκολα ή να δει το site γρήγορα, χωρίς εγώ να φορτώνω το σερβερ και να φτάνω στα όρια του ή του σερβερ ολόκληρου ή του πακέτου που έχει επιλέξει ο πελάτης ανά περίπτωση. Οπότε αυτό. Το μόνο που βλέπουμε με τα APIs είναι ανάγκη για μεγάλη χρήση είναι ότι η κάθε γεφύρος κάνει ό,τι θέλει. Δεν ακολουθεί κανένα στάνταρ. Με το API απλά ακολουθεί στάνταρ. Θες. Δηλαδή, θα πρέπει να μιλήσει με συγκεκριμένο endpoint. Δεν μπορεί να γράψει κώδικα SQL για να ενημερώσει ένα προϊόν. Δεν γίνεται. Και είναι και καλό αυτό, αλλιώς θα γινόταν πανικός. Είναι πολύ καλό αυτό για τον επόμενο αν αναλάβει κάτι. Γιατί έχω αναλάβει project το οποίο έχει ο άλλος γράψει SQL κώδικα για να μεταφέρει δεδομένα από ένα e-shop στο ERP. Βγήκε το WooCommerce update που λέγαμε πριν. Δεν δούλευε το SQL, έχει αλλάξει πίνακα το WooCommerce. Δεν δούλευε πλέον το SQL του. Είχε πέσει η γεφύρωση και δεν ξέραμε τι φταίει. Εγώ ήξερα τι φταίει. Ο πελάτης καταλάβαινε τι φταίει. Ότι πρέπει να το ξαναγράψουμε από την αρχή ουσιαστικά γιατί αυτό που είχε γράψει ο παλιός ήταν χάλια. Το API δεν είναι μόνο το REST και τα λοιπά που επικοινωνώ μέσω HTTP. Είναι και μέσω WooCommerce και μέσω WordPress. Το αναφέραν και διάφοροι συνάδελφοι πριν. Πώς μπορεί να τραβήξει δεδομένα και πώς είναι το σωστό. Γενικότερα, σαν φιλοσοφία μου είναι αποφεύγω να γράψω custom SQL κώδικα οπουδήποτε ή custom commands όταν το οικοσύστημα το οποίο απευθύνομαι μου τα δίνει έτοιμα. Άρα θα με βοηθήσει στα επόμενα updates να το έχω έτοιμο αυτό το κομμάτι. Δεν το έχουν προβλέψει. Θεωρητικά πάντα έτσι. Γιατί μπορεί να βγάλουν ένα update μεγάλο και να σου πούνε δεν με ενδιαφέρει, ξαναγράψω το. Οπότε αυτό, δηλαδή, αυτό είναι το μεγαλύτερο case, να το γράφεις, να ακολουθήσεις τους κανόνες ενός project. Okay. Το λέω απλώς, τελευταία αλήθεια, αν υπάρχει κι άλλος. Γιατί δουλεύω σαν ειδικότητα πιο πολύ σαν marketing και σιγά σιγά μπαίνουν και πιο tech. Οπότε σκέφτομαι μαρκετινίστικα κόλπα. Δηλαδή, π.χ. ένα πολύ κλασικό πρόβλημα. Τρέχεις, ανεβάζεις ένα site, είσαι να φτιάξεις ένα ολόκληρο media library, πουθενά alt text. Τα έχεις ξεχάσει, δεν σε ενδιαφέρει κτλ. Πολύ μεγάλη πατέντα να βρεις όλες τις εικόνες που είναι live, να αλλάξεις τα alt text και να τα ενημερώσεις χωρίς να χρειάζεται να πηγαίνεις μία-μία στο media library. Αυτό μπορεί να γίνει και με την SQL, για παράδειγμα. Να κάνεις ένα replace, αν κατάλαβα καλά αυτό που μου λες. Μπορεί να γίνει πολλούς τρόπους, είναι αλήθεια. Απλά για μένα το λογικό είναι να έχεις έναν τρόπο που δουλεύεις, όσο γίνεται. Δηλαδή, αν σε περιμένει έναν τρόπο να το κάνεις, το κάνεις. Βλέπω, έχουμε ενημερώσει προϊόντα, προϊόντα ήταν όντως, τα οποία είχαν βάλει μέσα ένα κείμενο το οποίο ήταν Χριστούγεννα 2019. Σε 200.000 προϊόντα. Έχουμε 25, πάνε 25 τώρα. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Δηλαδή, πας με API και τα αλλάζεις όλα. Και το κυριότερο είναι ότι μερικές φορές το Χριστούγεννα 2019 είναι με κεφαλαία, είναι το χ με αγγλικά και όχι με ελληνικά, οπότε με κάποιους τρόπους μπορεί να το πιάσει και αυτό το κομμάτι και να το αλλάξει παντού. Ή με links επίσης, που έχουν σπάσει πλέον και να τα αλλάξει μαζικά και αυτά. Επειδή κάποιος είχε ξεκινήσει ένα site μόνος του, ένα e-shop και έκανε, πώς το λένε, τα similar products, τα έβαζε με links μέσα. Και αυτά πλέον δεν υπάρχουν. Είναι στο παρελθόν. Οπότε βοηθάει εκεί πέρα. Απλά θα πρέπει να γράψει κώδικα. Αν είναι 10 προϊόντα δεν αξίζει. Αν είναι 20.000 αξίζει. Thanks. Ευχαριστώ. Έχουμε άλλη ερώτηση. Καλησπέρα. Σχετικά με το κόστος που έχει, άρα, από ό,τι καταλαβαίνουμε, μετατίθεται όταν λες ότι στέλνεις τη διαχείριση ουσιαστικά του e-shop σε ένα εξωτερικό περιβάλλον όπως ένα Laravel, ας πούμε, dashboard ουσιαστικά. Καταλήγει τα request να γίνονται στον ίδιο server όμως, ας πούμε, για τα updates και τα σχετικά. Άρα έχεις κοστολογήσει εσύ ότι αυτό κοστίζει λιγότερο από το να κάνεις οποιαδήποτε διαργασία μέσα από το admin panel, έτσι. Να υποθέσουμε ότι το Laravel project είναι τοπικά σε σένα, στην εταιρεία σου μέσα, δηλαδή στον υπολογιστή σου. Πάμε σε αυτό το σενάριο. Οπότε δεν χρειάζεται να πληρώσεις κάτι παραπάνω θεωρητικά, δηλαδή ένα νέο server. Ναι. Ωραία. Αν υποθέσουμε αυτό, δύο τι να υπάρχουν, ότι είναι μέσα ή είναι έξω. Να προσδιορίσω ότι εννοώ το κόστος το υπολογιστικό στο server, έτσι. Δηλαδή ότι κάνεις κάποια request. Το κόστος στο server για τα resources είναι τρελή διαφορά. Από εκεί πέρα που φορτώνει συνέχεια ένα admin να πας παραγγελία. Έκανα λάθος πάνω από την αρχή, ξαφνικά πας κάπου αλλού. Το σημαντικό δεδομένο είναι ότι αν είναι τοπικά αυτή η κατάσταση, π.χ. σε μια Python, σε μια Laravel, οπουδήποτε, γλιτώνεις πάρα πολύ τον server σου από το να τον φορτώνεις με request και να τραβάει SQL queries όλη την ώρα. Και από την άλλη, αν είναι κάπως ένα remote server, αν κολλήσει, δεν σε νοιάζει άμεσα. Ενώ αν κολλήσει στο site σου και ο άλλος δεν μπορεί να αγοράσει εκείνη την ώρα, 2 ώρα το μεσημέρι. Γιατί τα θέματα μεγάλα είναι τα μεσημέρια που μπαίνουν όλοι μαζί να βγάλουν παραγγελίες, να χτυπώσουν για να τις δώσουμε courier.
και ταυτόχρονα μπαίνουν και πελάτες. Ωραία. Οπότε σε νοιάζει παραπάνω να μπει ο πελάτης πρώτα. Οπότε αυτό που έχω παρατηρήσει τουλάχιστον χωρίς να έχω φτιάξει γράφημα οτιδήποτε είναι ότι όταν μεταφέραμε όλη τη διαχείριση ενός καταστήματος από το admin σε μια Laravel εφαρμογή που ήταν πάλι online κι αυτή, το admin έτρεχε ξαφνικά. Γιατί δεν είχε μέσα 20 χρήστες ταυτόχρονα να πηγαίνουν όλοι να βγάλουν παραγγελία, να ενημερώσουν, να δουν προϊόντα. Άρα είναι ξεκάθαρα πιο βαρύ ουσιαστικά, έτσι, δηλαδή να μπαίνεις από το WordPress admin ουσιαστικά. Φορτώνεις όλο το WordPress κάθε φορά. Ενώ με την άλλη περίπτωση, μία φορά στέλνεις την παραγγελία κάπου αλλού, φορτώνεις κάτι άλλο, ό,τι είναι αυτό το κάτι άλλο, όπου και αν είναι αυτό το κάτι άλλο, και όταν τελειώσει την επεξεργασία σου, ξαναστέλνεις πίσω ένα αίτημα ότι αυτή η παραγγελία είναι έτοιμη, έχει φύγει. Άρα έχεις 2 κλήσεις αντί για κάτι χιλιάδες, ενδεχομένως. Okay, cool. Ευχαριστώ. Μέχρι να φτάσω, μπορεί να βρεθεί καμιά άλλη ερώτηση. Μάλλον όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και ένα δωράκι για εμάς. Ευχαριστώ πολύ. Πες τώρα το άλλο που δεν μπόρεσα να το εξηγήσω. Του ζήτησα ένα fun Την fact. πρώτη χρονιά που έδωσα πανελλαδικές, προγραμματισμό είχα γράψει άθλια. Άθλια. Τη δεύτερη χρονιά, ο καθηγητής στο σχολείο που πήγαινα σαν εξωσχολικός, τέλος πάντων και μου έκανε μαθήματα λιγάκι, με βοηθούσε, μου εξήγησε ένα πάρα πολύ απλό πράγμα, ότι αν πει στον υπολογιστή βάλε παπούτσια και κάλτσες, θα βάλει παπούτσια, πριν το AI αυτά, παιδιά, έτσι. Θα βάλει παπούτσια και μετά κάλτσες. Οπότε πρέπει να το μιλάς, θα κάνεις 1, 2. Κάλτσες, παπούτσια. Έτσι ξεκλείδωσα. Ήταν τόσο απλό. Δηλαδή, μια λεπτομέρεια που απλά με ξεκλείδωσε και είχα γράψει καλά. Αυτά. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ.